Αρχές και αυτισμό. Θα μας δώσει τις λεπτομέρειες για την εκπαίδευση γονέων, όπως είναι η κυρία Κωνσταντίνου για παράδειγμα, από ειδικούς μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης δωρεάν. Κυρία Χαραλάμπους, καλό σας μεσημέρι. Γεια σας. Ωραία. Δώστε μας σας παρακαλώ έτσι κάποιες λεπτομέρειες για αυτή την εκπαίδευση της οποίας θα τύχουν γονείς. Ωραία. Καταρχήν ευχαριστώ που μας δίνετε την ευκαιρία μέσω του προγράμματος σας να παρουσιάσουμε το πρόγραμμα. Το πρόγραμμα είναι επιχορηγημένο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τίτλος του προγράμματος είναι «Ισότητα και κοινωνική ένταξη μέσω θετικής γονικότητας» και είναι για γονείς ατόμων με αυτισμό. Μέσα στο πρόγραμμα ανήκουν 4 χώρες, η Κύπρος, η Κροατία, η πρώην Δημοκρατία της Μακεδονίας, η Ιουγκοσλαβία και το Ηνωμένο Βασίλειο. Σε αυτό το πρόγραμμα θα γίνουν συνολικά, παίρνει περίπου 3 χρόνια, θα γίνουν 6 εκπαιδεύσεις σε κάθε χώρα. Στην Κύπρο το δεύτερο μέρος γίνεται αύριο. Είναι μεταξύ 9 και 3 το μεσημέρι. Παράλληλα όμως, να πω η διαδικασία, αν έχω χρόνο, να πω ότι μέσα στο πρόγραμμα λαμβάνουν μέρος πανεπιστήμια, γονείς και μη κυβερνητικοί οργανισμοί. Δηλαδή, το πρόγραμμα δεν είναι απλά μια εκπαίδευση γονιών, αλλά παίρνουμε δεδομένα ποσοτικά και ποιοτικά αναλύοντας τα. Βρίσκουμε τι ακριβώς έχουμε ανάγκη, οι γονείς έχουν ανάγκη και τι θα θέλαν ήδη να εκπαιδευτούν. Βασιζόμενοι σε αυτό, ξεκίνησε ένα πρόγραμμα, έγινε ένα αναλυτικό βάσει των αναγκών τους. Δίνει αρκετές πληροφορίες για το πώς οι ίδιοι γονείς μπορούν να χειριστούν τα παιδιά τους σε οποιαδήποτε ηλικία. Μιλούμε για οποιαδήποτε ηλικία αυτή τη στιγμή. Παραδείγματος χάρη σήμερα έχουμε για εφηβεία ένα 2ωρο σεμινάριο δωρεάν. Και δίνει πληροφορίες και για τον νόμο, για τα δικαιώματα, για υπηρεσίες που μπορούν να αποταθούν. Το σημαντικό που θα ήθελα να αναφέρω είναι ότι η Κύπρος είναι ένας από τους εκπαιδευτές του προγράμματος. Δηλαδή, εμείς καλιόμαστε από τις υπόλοιπες χώρες να εκπαιδεύσουμε κυρίως Βαλκάνια και Δυτική Ανατολική Μεσόγειο. Το πρόγραμμα, σας είπα, είναι επιχορηγημένο, για τους γονείς είναι δωρεάν, πολύ σημαντικό. Είναι 6ώρες οι συναντήσεις κάθε μέρα, είναι περίπου 4 με 5 μέρες, εξαρτάται από την εκπαίδευση. Θα βοηθήσει τους γονείς να έχουν μια καλύτερη επικοινωνία με τα παιδιά τους, να κάνουν καλύτερη διαχείριση? Τα πάντα. Δηλαδή, αν δεν υπάρχει λόγος, τους δίνουμε την ευκαιρία με εναλλακτική επικοινωνία. Εξαρτάται από το πρόβλημα του κάθε ενός. Και εκεί είναι το ωραίο, ότι μπορούν οι γονείς στο σημείο αυτό να υπάρχει άμεση επαφή μαζί μας με οποιοδήποτε πρόβλημα και αν έχουν γίνει, είτε συμπεριφορικό είναι, είτε προβλήματα λόγου, είτε αισθητηριακά. Λύνονται τα προβλήματα εκείνη την ώρα, δίνονται συμβουλές, όπως επίσης όμως και μπορούν να επικοινωνήσουν οποιαδήποτε άλλη στιγμή μαζί μας για να τους προσφέρουμε τις υπηρεσίες. Ωραία. Υπάρχει ακόμα η ευχέρεια να έρθει κάποιος αν θέλει να παρακολουθήσει? Ξαναγίνεται, αναχρονιά γίνεται 2 φορές. Μάλιστα. Άρα όταν μπούμε στην ιστοσελίδα του προγράμματος, που είναι η esi.eu, μπορεί να βρει εκεί σε οποιαδήποτε από τις χώρες, όχι μόνο στην Κύπρο, αλλά στην Κύπρο μπορεί να βρει ακριβώς πότε είναι οι ημερομηνίες και τι υπάρχει. Υπάρχει τηλέφωνο εκεί επικοινωνίας, που συνήθως όμως έχουμε, διότι όταν υπάρχει αρκετός κόσμος, τότε παίρνουμε πιο μεγάλο χώρο. Δεν είναι θέμα χωρητικότητας, λοιπόν. Το λύνετε. Αν υπάρχει ενδιαφέρον, το λύνετε. Ναι. Μάλιστα. Ακούγεται πάρα πολύ ενδιαφέρον. Εξειδικευμένο μεν, ενδιαφέρον δε. Και μπράβο που έχει πρόσβαση η κυπριακή κοινωνία σε τέτοιου είδους προγράμματα. Σας ευχαριστώ που μας δώσατε τις λεπτομέρειες. Καλή επιτυχία και καλή συνέχεια. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Λοιπόν, θέλω να βγούμε εκτός συνόρων τώρα. Πάμε να δούμε το θέμα Ομπάμα. Επίθεση Ομπάμα.